μέγα πλούσιο φαγητό. Πρέπει να βουτήξετε κάτι στα συντριβάνια σοκολάτα σας. Έχω ένα γλυφιτζούρι με κατσαρίδα, τι αηδία! Κανείς δεν εκπλήσεται που η φτωχική μας έχει κατσαρίδα στο φαγητό της ξεκίνα. Εντάξει, θα δοκιμάσω. Το γλυφιτζούρι είναι πολύ νόστιμο. Μ' αρέσει. Τέλεια! Κιμ, πρέπει να βουτήξεις το γλυφιτζούρι στη σάπια σοκολάτα σου. Αλήθεια, τι εφιάλτης. Εντάξει, πρέπει να το δοκιμάσω. Η σοκολάτα μου δεν έχει καθόλου γεύση σοκολάτας. Τι αηδία. Μου χαλάει τη γεύση της καραμέλας. Χάλια. Είναι δυσάρεστο, καν να το δεις. Κορίτσια, τα κατάφερα. Η κατσαρίδα, που είναι η κατσαρίδα? Τι είναι στο στόμα μου? Τι αηδία. Κατσαρίδα, φύγε. Θα τη ξεφορτωθώ. Νομίζω έφυγε. Για να δούμε τι νοστιμιά έχω εγώ. Wow, έχω ένα ολόκληρο σεντούκι με χρυσά νομίσματα. Είμαι πλούσια. Περίμενε λίγο. Δεν είναι νομίσματα. Είναι σοκολάτα. Ξέρετε, είναι ακόμα καλύτερο. Έχω αρκετά χρήματα. Αλλά δεν θα αρνηθώ νόστιμες λιχουδιές. Τα βοτάω στη σοκολάτα και δοκιμάζω. Νόστιμο, τέλειο, θεϊκό. Δεν μπορώ να σταματήσω, θέλω κι άλλο. Κι άλλο. Τέλειο, είναι το πιο νόστιμο πράγμα που έχω δοκιμάσει ποτέ. Ναι. Χλάι, εσένα γεια στους συνδρομητές μου. Πόσο αστείο είναι να καταβροχθίζεις όλα αυτά τα νομίσματα. Βρες το μότο, δεν είναι αστείο. Εντάξει, είναι η σειρά μου. Πρέπει να ανοίξω το κυβότιο. Τι πήρα? Δεν μπορώ. Μπάτλερ, έλα εδώ. Καλησπέρα, Δεσποινής Φίβη. Κατάλαβα, πρέπει να ανοίξω το κυβότιο. Τώρα θα προσπαθήσω. Εντάξει, έχω ένα μικρό πράγμα που θα ανοίξει τα πάντα. Όλα είναι υπό έλεγχο. Κυβότιο είναι ανοιχτό. Είστε ασφαλείς. Ορίστε. Μείον έναν μπάτλερ. Για να δούμε τι έχει μέσα. Wow, είναι ένα δαχτυλίδι με ένα τεράστιο διαμάντι. Περίμενε λίγο. Είναι ένα δαχτυλίδι με καραμέλο. Τέλειο. Θα το βουτήξω στο συντριβάνι σοκολάτας. Η σοκολάτα μου έχει τόσο όμορφο χρυσό χρώμα που το γλυφιτζούρι έγινε χρυσό. Αναρωτιέμαι αν αυτό το γλυφιτζούρι θα γίνει και αυτό χρυσό. Απίστευτο! Φίβη, τα κορίτσια θέλουν να βουτήξουν τους θησαυρούς τους στη χρυσή σου βρύση. Θα το επιτρέψεις? Εντάξει, ορίστε. Τι ωραίο! $100 έγιναν χρυσά. Έχω ένα μιλαράκι. Θα το βουτήξω στη σοκολάτα. Wow, σούπερ! Τέλειο! Κορίτσια, προχωράμε. Τι είναι αυτό, αυγό? Και τι να το κάνω? Πω. Έχω μια τεράστια κεντρική έκπληξη. Δεν είναι καν χρυσό, όχι. Wow, έχω ένα χρυσό αυγό και είναι τόσο τεράστιο. Χλόι, κοίτα πόσο τυχερή είμαι. Τι κρίμα. Εντάξει, θα ξεκινήσω. Έχω μια ιδέα. Θα τηγανίσω το αυγό. Πρέπει να σπάσουμε το αυγό. Πω. Είχα κοντόπουλο στο αυγό μου. Τι θαύμα. Είναι τόσο χαριτωμένο. Θα σε αποκαλώ Sunshine, γιατί είσαι κίτρινα σαν τον ήλιο. Φίβη, τώρα εσύ. Εντάξει, θα το ανοίξω. Για να δω τι έχει μέσα. Θεέ μου, τι κοινοτοπία. Ένα μάτσο σοκολάτες, σιγά τώρα. Ούτε σε χρυσή συσκευασία, χωρίς χρυσή σοκολάτα. Αλλά έχει ωραία γεύση. Μια χαρά. Σε ευχαριστώ.
ένα δωράκι. Κατά τη γνώμη μου, το κοτόπουλο είναι πιο ωραίο από τη σοκολάτα. Θα δοκιμάσω τη χρυσή μου σοκολάτα. Είναι σκληρή. Πω, το κατάλαβα. Δεν πιστεύω στα μάτια μου. Όλα αυτά τα κοσμήματα φαίνονται όμορφα. Έχει ένα στέμμα και δαχτυλίδια και αλυσίδες. Και όλα είναι φτιαγμένα από χρυσό. Τι είναι η σοκολάτα από τον Willy Wonka? Αναρωτιέμαι αν θα πάρω ένα χρυσό εισιτήριο. Ναι! Έχω χρυσό εισιτήριο! Ονειρεύομαι! Είναι το όνειρό μου! Wow! Τι είναι εκεί? Ο Willy Wonka! Γεια σου, Κίμπερλι! Κέρδισες ένα χρυσό εισιτήριο και ήρθα να σε πάρω. Να πάμε στο εργοστάσιο σοκολάτας μου. Δώσ' μου το χέρι σου και πάμε να συναντήσεις σοκολατένια ποτάμια και ατελείωτα γλυκά. Θα έπρεπε να είμαι εγώ στη θέση της. Wow! Χρυσή χουμπαμπούμπα! Είναι η πρώτη φορά που το βλέπω αυτό. Τι έχετε? Εγώ έχω ολόκληρη θήκη με διαφορετικές γεύσεις χουμπαμπούμπα. Σούπερ! Σιγά, μόνο χουμπαμπούμπα. Όχι, έχω μια σπάτουλα. Και πού είναι η τσίχλα μου? Κάτω από το τραπέζι. Σοβαρά? Όχι. Μπλιάχ, τέλειο. Δεν θα το κάνω αυτό. Πρέπει να βγάλεις την τσίχλα με τη σπάτουλα κάτω από το τραπέζι. Όχι ιδέα, θα καλέσω τον Μπάτλερ. Έχω μια δουλειά για σένα. Βγάλε όλη τη τσίχλα από κάτω από το τραπέζι. Φαίνεται αηδία. Και πάλι με αναγκάζει να κάνω βρώμικη δουλειά. Μπλιάχ, τι ντροπή. Ορίστε, δεσποινής Φίβη. Όχι, εσύ θα το φας. Σοβαρά μιλάτε? Εντάξει, φτάνει αυτό. Ναι, βέβαια είμαι έτοιμος. Τι αηδία. Μπορώ να κάνω και μία φούσκα. Ούψ. Τι έχεις κάνει? Είμαι καλυμμένη με τσίχλα. Πόσο αστείο! Κιμ, είναι η σειρά σου. Ναι. Θέλω να δοκιμάσω όλες τις γεύσεις της χουμπαμπούμπα. Θα ξεκινήσω με την κλασική. Γλυκό, νόστιμο. Και η φούσκα είναι ωραία. Τώρα θα δοκιμάσω κι άλλες τσίχλες. Νόστιμο επίσης. Wow, μπλε φούσκα. Σούπερ. Τώρα έχω μια μπάλα. Πρέπει να φτιάξω άλλη μια από πράσινη τσίχλα. Σούπερ, έγινε. Τι να τις κάνω? Δεν είναι αρκετό. Θα κάνω ένα ολόκληρο μάτσο μπάλες. Κοκκίνη μπάλα, ροζ μπάλα, μπλε μπάλα και πάλι πράσινη και κόκκινη. Wow, κοιτάξτε τι έκανα! Έφτιαξα μια τσάντα από μπάλες. Είμαι τόσο στυλάτη. Πω, η τσάντα σου φαίνεται πολύ μοδάτη. Τώρα είναι η σειρά μου να δοκιμάσω τη χρυσή χουμπαμπούμπα. Wow, ένα τεράστιο ρολό χρυσής τσίχλας. Wow, γλυκό. Αναρωτιέμαι αν η φούσκα θα είναι χρυσή. Wow, η τσίχλα μετατράπηκε σε χρυσό δαχτυλίδι. Απίστευτο. Θέλω κι άλλο. Θα κάνω μια μεγαλύτερη φούσκα. Δεν γίνεται, τώρα φαίνομαι μέγα πλούσια. Τι όμορφο στέμμα. Μοιάζω με έναν εκατομμυριούχο. Χλόι, μοιάζεις με κάποιον με τον οποίο θα ήμουν φίλοι. Δεν κάνουμε φίλους με τους φτωχούς. Εντάξει, μπορώ να γίνω κι εγώ μεγαπλούσια με αυτή τη τσίχλα. Απλά πρέπει να την πουλήσω. Ορίστε, τώρα έχω πολλά λεφτά. Και ένα ρούχο μέγα πλούσιο. Τι λέτε, κορίτσια? Τώρα θέλετε να γίνουμε φίλες? Ωραία, είμαστε όλες μέγα πλούσια. Σούπερ. Καλώς ήρθατε στο Food Challenge με τη φτωχή Μέρι, την πλούσια Μπρίτνη και την υπερπλούσια Βανέσα. Ποιος σκέφτηκε να μου δώσει αυτό το φτιαράκι και τι να το κάνω, το ξέρετε?
είναι για να αξίσεις τσίχλες από κάτω από το τραπέζι. Ναι, πρέπει να τις ξεκολλήσεις, ξέρεις, έτσι. Τι, δεν θέλω να το κάνω. Εντάξει, θα το κάνω και βλέπουμε μετά. Τι αδείο. Έλα γρήγορα εδώ. Ήρθες. Μασίσου αυτή τη τσίχλα για μένα. Τι σημαίνει δεν θες? Εσείς θέλετε μόνο λεφτά. Πάρε. Τώρα μασίσου. Μπράβο. Τώρα φύγε από εδώ. Ναι, φύγε. Γρήγορα. Σουτ. Κορίτσια, έτσι λύνονται τα προβλήματα. Τώρα η σειρά σας να δοκιμάσετε. Εντάξει, εγώ θα είμαι επόμενη. Έχω ασυνήθιστες τσίχλες ασημένιες. Είναι τόσο μακριές. Θα δοκιμάσω. Μ' αρέσει. Θα πάρω άλλη μία. Σούπερ. Μετά άλλη μία. Έτσι. Και άλλη μία ακόμα. Δεν μπορώ να σταματήσω. Και άλλη μία. Και άλλη. Πολύ ωραία. Και τώρα θα κάνω μια μεγάλη φούσκα. Κοιτάξτε λοιπόν. Wow! Όλα γύρω είναι ασημένιο και λαμπερό. Τι λέτε, κορίτσια? Wow, Britney! Σου πάει πολύ! Μακάρι να είχα κι εγώ τέτοιο ντύσιμο σαν το δικό σου. Έλα, Μέρι, τώρα εσύ. Οκ, θα ανοίξω κι εγώ. Έχω χρυσή τσίχλα. Είναι πολύ μεγάλη. Wow! Λάμπει από μέσα. Πω. Μπορεί να σε τυφλώσει η λάμψη της. Χαμός! Χρυσός είναι. Μου αρέσει. Έχει και στρας. Wow! Θα δοκιμάσω. Πόσο γλυκιά είναι. Θα δαγκώσω κι άλλο. Και εδώ. Δεν έχω πάει πιο νόστιμη τσίχλα. Χαμός. Ώρα θα κάνω φούσκα. Είμαι έτοιμη. Wow! Πω, ήταν τεράστια. Όλα γύρω είναι χρυσά, Μέρι. Τι σου συμβαίνει? Τι έχεις πάθει? Έχω χρυσό χαμόγελο. Κυριολεκτικά. Τι είναι αυτό το μικρό κεκάκι? Τι να πω? Έχω δει και καλύτερες τούρτες. Έλα. Κορίτσια, τι να το κάνω αυτό το κουδουνάκι? Δεν ξέρω. Βρε κορίτσια, ξέρετε? Συγγνώμη, όχι. Έχω μόνο ένα κεκάκι, χωρίς κρέμα. Αλλά νομίζω ξέρω από πού θα πάρω κρέμα. Στην τούρτα της Βανέσας έχει αρκετή κρέμα. Θα λείψω το κεκάκι. Δώσ' μου την κρέμα μου. Μήπως προλάβω να πάρω εγώ το κεκάκι με την κρέμα πριν το μοιραστούν? Δεν τα κατάφερα. Το κεκάκι είναι δικό μου, αλλά λερώθηκα. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον πήρα κρέμα για το κεκάκι. Τώρα είναι ωραίο, μου αρέσει. Κρίμα που είναι μικρό. Μη με ζηλεύετε. Η σειρά σου, Βανέσα. Εντάξει, θα δοκιμάσω αυτή την τούρτα. Παίρνω ένα ποτήρι. Έτσι θα είναι πιο εύκολο να φάω την τούρτα. Βάζω την τούρτα μέσα στο ποτήρι. Τώρα μπορώ να τη φάω με κουτάλι άνετα. Αυτή η κρέμα είναι πολύ νόστιμη. Καταλαβαίνω γιατί η Μπρίτνη την ήθελε τόσο πολύ. Τέλειο. Πάντα είσαι τυχερή. Έφαγα ήδη όλο το ποτήρι. Τώρα τα γλυφιτζούρια που είναι πάνω στην τούρτα, αυτά θα φάω. Τα υπόλοιπα δεν τα θέλω. Λοιπόν, Μέρι, χτύπα το καμπανάκι. Αν το λες εσύ, θα χτυπήσω. Ποτέ δεν είχα χτυπήσει τέτοιο καμπανάκι. Έλα. Πάμε. Τζιν. Wow. Βρε κορίτσια, είναι για μένα αυτό σοβαρά τώρα. Μια τεράστια και πολυτελής τούρτα μόνο για μένα. Δεν το πιστεύω.
δεν θα χρειαστώ το κουδουνάκι. Wow, ούτε εγώ έχω δει ποτέ τέτοια τούρτα. Απίστευτο. Είναι δική μου τούρτα. Δική μου τούρτα είναι για μένα. Σούπερ. Ωραία κορώνα. Θα τη φορέσω. Καλή ιδέα. Σου βάζω την κορώνα. Σε ευχαριστώ, Μπρίτνι, που μου φόρεσες αυτή την κορώνα. Νιώθω βασίλισσα. Βέβαια. Οχ, μάλλον το πιστολάκι ήταν κακή ιδέα. Η κορώνα έλειωσε στο κεφάλι μου, βρε. Τι να πω. Είμαι λερωμένη. Πού είναι η κορώνα? Στο κεφάλι σου είναι. Πάντως, είναι σοκολάτα και είναι νόστιμη. Θα φάω την τούρτα τώρα. Τόσο γλυκιά και νόστιμη είναι. Θα τη φάω με τα χέρια μου. Τι αηδία, μπιάχ. Τέλεια η τούρτα. Κόλαση, βρε κορίτσια, χαμός. Τι κάνεις? Δεν πειράζει. Για να δούμε. Αποφάγια πίτσας. Σήμερα έχω τύχει όλη μέρα. Και τι έχω εγώ? Γλυκιά πίτσα. Αυτή η πίτσα, σίγουρα είναι για μένα. Εντυπωσιακό. Αποφάγια έχει, φτωχούλα. Έλα μωρέ, μπορώ να φάω και τέτοια. Οχ, έχει τρίχες απάνω, μπλιάχ. Δεν πειράζει. Θα τα ξεπλύνω με το νερό. Τι κάνεις, σταμάτα! Μάλλον βρέχω και τη Βανέσα τώρα. Οχ, το παράκανα και έφυγε όλο το κομμάτι. Εντάξει, θα φάω την κρούστα. Δεν σας ζηλεύω καθόλου. Θα ξεκινήσω την πίτσα μου που είναι όλη γλυκιά. Έχει ζελεδάκια και μαρσμέλο. Και η ζύμη είναι αλυμένη με μερέντα. Μήπως καταφέρω κι εγώ να δοκιμάσω. Όχι, δεν θα μου δώσει ούτε μπουκιό. Πολύ νόστιμη η πίτσα. Λατρεύω τα γλυκάκια. Ωραία. Θα πλησιάσω κρυφά και θα της κλέψω την πίτσα. Πολύ πρωτότυπη ιδέα. Πολύ νόστιμη πίτσα. Για κάτσε, που χάθηκαν τα άλλα κομμάτια. Κατάλαβα ποια είναι η κλέφτρα εδώ. Τα έφαγες όλα. Η πίτσα ήταν πολύ νόστιμη και λερώθηκα. Wow, τι πίτσα που έχει η Βανέσα, πω. Δεν θα αφήσω αυτή τη φτωχούλα να φάει την πίτσα μου. Τι παράξενη γεύση. Έχει αληθινές αλυσίδες και στολίδια. Δεν έχει πλάκα. Πού είναι το κουδουνάκι μου? Λοιπόν, θέλω όλα αυτά τα στολίδια πάνω μου τώρα. Μισό λεπτάκι, αυτό εδώ. Έτσι θα είναι καλύτερα. Τι κάνεις? Φέρε μου τον καθρέφτη γρήγορα. Τελικά δείχνει και ωραίο. Λοιπόν, μπράβο, κράτα τα λεφτάκια σου. Λοιπόν, κορίτσια, μη ζηλεύεις. Wow! Πήρα ένα χρυσό Kit Kat. Αυτό είναι υπέροχο. Θεέ μου! Λοιπόν, συνολικά, όχι άσχημα, αγαπώ πραγματικά το Kit Kat. Τι είναι αυτό? Τι φρίκι! Δεν χρειάζεται καν να το αγγίξω. Ξέρεις καν ποιος είμαι. Και γιατί είσαι τόσο φοβισμένος? Έχει μείνει λίγη σοκολάτα εδώ. Τέλεια! Ναι, Μπέτι. Αυτή είναι η μερίδα σου. Σταμάτα και φάε. Έλα, Θεέ μου. Τι εφιάλτης. Και πώς ζουν οι άνθρωποι έτσι. Εντάξει, Μπέτι. Είσαι η βασίλισσα του σχολείου. Μπορείς. Ελπίζω να μην είναι τόσο άσχημα. Γεια, Σούζι. Φαίνεται να υπάρχει κάτι λάθος με αυτήν. Λοιπόν, πόσο νόστιμο είναι? Απλά καταπληκτικό. Τι?
Λοιπόν, τώρα σίγουρα θα είσαι η βασίλισσα. Η βασίλισσα του βρώμικου προσώπου. Σβήσε το αμέσως. Έλα, δώσε μου το τηλέφωνό μου. Φυσικά και θα το κάνω. Ορίστε. Έλα, προσπάθησε να το βρεις. Λοιπόν, εσύ δεν είναι δίκαιο. Λοιπόν, τι να κάνω? Θα πρέπει να το πάρω. Το κύριο είναι να μην λερωθώ με τη σοκολάτα. Ουφ, τι κάνω τέλος πάντων? Wow. Τι κάνεις? Μην πνίγεσαι, σε παρακαλώ. Κάποιος θα είναι η βασίλισσα του βρώμικου προσώπου επίσης. Και αποδείχθηκε πραγματικά νόστιμο. Λοιπόν, εσύ. Λοιπόν, είναι η σειρά μου. Είναι τόσο λαμπρό. Τα δάκρυα ήδη κυλούν. Αγαπημένη μου, δεν θα σε δώσω σε κανέναν. Αχ, γιατί είναι τόσο δύσκολο. Λοιπόν, όχι, δεν θα τα παρατήσω τόσο εύκολα. Ας το δοκιμάσουμε με ένα μαχαίρι. Αχ, ούτε το μαχαίρι βοηθάει. Λοιπόν, προσπαθούμε με μεγάλη βοήθεια εδώ. Ένα πριόνι. Τι? Ναι, αυτό δεν είναι επιλογή. Άσε με να χρησιμοποιήσω ένα σφυρί. Σίγουρα θα βοηθήσει. Wow, τι τσίρκο βέβαια. Λοιπόν, αλλά τώρα είναι όλα δικά μας. Αποκλείεται. Αυτό είναι ακόμα δικό μου. Το παίρνω μακριά. Λοιπόν, περίμενε. Τουλάχιστον άσε με να γλύψω. Ναι, μόνο λίγο. Αποκλείεται. Εντάξει, καλά. Τι είναι όλο αυτό? Ίσως ένα τηλέφωνο. Τι χαμένος. Κοίτα τι έχω. Πατατάκια Pringle με διάφορες γεύσεις. Και έχω κι εγώ Pringles. Φαίνεται σαν να είναι χρυσά. Θα το ανοίξω. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Wow, τι λάμψη και πόσο όμορφα είναι. Ενδιαφέρον. Και νόστιμα. Είναι τα καλύτερα chips της ζωής μου. Θέλω περισσότερα. Και πάλι θα φάω μια χούφτα από αυτά. Τρως σαν γουρούνι. Περίμενε ένα λεπτό. Νομίζω ότι έχω κολλήσει. Όλο το χέρι μου είναι χρυσό. Έχω μια ιδέα. Θα φτιάξω ένα χρυσό μακιγιάζ. Λοιπόν, έτσι ακριβώς. Αυτό είναι ομορφιά. Πώς σας φαίνεται, κορίτσια? Πλήρης έλλειψη γούστου. Είσαι ντροπή για το αγαπημένο μου χρώμα. Λοιπόν, Betty, είναι η σειρά σου. Χαχα. Κανένα πρόβλημα, χάζες πατάτες. Πώς μπορώ να σας φάω? Λοιπόν, νομίζω ότι βρήκα κάτι. Λίγη πονηριά δεν θα βλάψει. Σούζι, ζηλεύεις ήδη πόσο έξυπνη είμαι. Τώρα είναι χωρίς φλούδα. Είναι πιο νόστιμο χωρίς τη φλούδα. Σίγουρα. Αυτό είναι αηδιαστικό. Το χειρότερο πράγμα που έχω φάει ποτέ. Θα το βάλω στην άκρη. Λοιπόν, είναι η σειρά μου. Ας ξεκινήσουμε. Τι ενδιαφέρουσα γεύση εδώ. Φράουλες. Λατρεύω τις φράουλες. Λοιπόν, ας δοκιμάσουμε. Είναι απλά υπέροχο. Τα επόμενα είναι σοκολάτα. Wow, είναι τόσο νόστιμο. Με λεμόνι. Ασυνήθιστο. Τι πίκρα. Τι είναι αυτό? Ψάρι. Τι εφιάλτης. Όχι. Σίγουρα δεν μου αρέσει. Ελπίζω τουλάχιστον αυτά να είναι νόστιμα. Το πρόσωπο μου είναι παγωμένο. Αυτά τα chips θα μπορούσαν σίγουρα να βοηθήσουν. Σωστά. Ελπίζω. Λοιπόν, αυτό είναι καλύτερο. Σταμάτα. Φαίνεται ότι ήταν λάθος. Ουφ, έφυγε. Λοιπόν, ευχαριστώ, Σούζι. Ήταν κάπως αμήχανο. Wow, επιτέλους! Βρήκα κάτι φυσιολογικό. Αυτό το κοκτέιλ ταιριάζει ξεκάθαρα με το φόρεμά μου και το στέμμα μου. Πόσο νόστιμο. Κοίτα αυτό. Ζήτω. Αγαπώ το γάλα. Ευχαριστώ, πρόκληση. Δεν το έχω πιει για τόσο καιρό. Είναι απλά ιδιαστικό. Έλα, περίμενε ένα λεπτό. Έχω μια ιδέα. Κέιτ, γιατί πέταξες τα σκουπίδια? Δουλειά. Γι' αυτό πρόσεξα να βάζω με νιουτέλα εκεί το πρωί. Και το σχέδιό μου είναι απλά λαμπρό. Θα ρίξω γάλα εκεί, θα το κουνήσω καλά και θα έχεις ένα δροσερό σοκολατένιο κοκτέιλ. Ναι, νόστιμο.
τι εφιάλτης. Μόλις έβγαλες το βάζο από τα σκουπίδια. Εντάξει, τώρα είναι η σειρά μου, θα απομακρυνθώ λίγο. Υπάρχει ένα τόσο ωραίο marshmallow εδώ. Τόσο νόστιμο. Μάλλον θα φάω άλλο ένα. Απλά υπέροχο. Και τώρα ένα κοκτέιλ. Πόσο ωραίο είναι αυτό. Λατρεύω τα milkshake και ακόμα και το αγαπημένο μου χρώμα. Και πώς είναι η γεύση του topping. Επίσης πολύ καλό. Είναι απίστευτα νόστιμο. Ω καημένη Σούζη, κόλλησες. Αυτό είναι ξεκαρδιστικό. Εντάξει, άσε με να σε βοηθήσω. Έλα. Ουρά, ελευθερία! Αλλά τι συμβαίνει με τα χείλη μου? Αχ, τι, δεν θα το φας πια, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, όχι, σου το δίνω. Όχι, πάρ' το. Αχ, πόσο βαρετοί είστε και οι δύο. Το χρυσό μου κοκτέιλ με περιμένει. Πάντα αναρωτιόμουν τι γεύση έχουν τα διαμάντια. Το ήξερα. Είναι θεϊκά. Τι κάνεις με το κοκτέιλ μου? Ουφ, φύγε! Είναι αδύνατο να... Ουφ, γύρνα στη θέση σου! Πώς μπορώ να σε διώξω? Έλα! Άφησε μου τουλάχιστον μια γουλιά. Όχ, ένας εφιάλτης. Όχι. Αχ, όχ. Αυτό είναι. Λοιπόν, φύγε από εδώ. Είναι εφιάλτης. Wow, είναι αυτά αληθινά χρυσά κοσμήματα. Wow, είναι μαρμελάδα με νούντελς. Τέλειο. Τόσο ωραίο. Αχ, τι φρίκι. Είναι αυτό ξηρά ζυμαρικά. Πώς γίνεται? Δεν ξέρω, αλλά ήμουν τυχερός. Τώρα, ας δοκιμάσουμε αυτή την ομορφιά. Εντάξει. Ναι, είναι πολύ νόστιμο. Θα προσθέσω λίγο ακόμα γλυκό κέτσαπ εδώ και επίσης η σοκολάτα είναι υποκατάσταση για το τυρί. Σωστά. Τώρα, αυτό είναι ακριβώς ό,τι χρειάζεσαι. Ζηλεύετε κορίτσια? Κάνω το σωστό. Εντάξει. Λοιπόν, τι γίνεται με αυτό? Λοιπόν, τι θα κάνω με αυτό το χαζό πράγμα? Ίσως ανοίγεις κάπου. Ουφ, προφανώς. Πρέπει να δοκιμάσουμε έτσι. Αυτό είναι αηδιαστικό. Γεια, θα σε βοηθήσω. Δώσε το σε μένα εδώ. Κοίτα, παίρνουμε ένα πιάτο, ρίχνουμε εκεί τα noodles και προσθέτουμε βραστό νερό. Και για να γίνει πιο νόστιμο, προσθέτουμε καρικεύματα. Αυτό είναι. Δεν θα μπορούσε να είναι πιο απλό. Ορίστε. Ουφ, και αυτό τρώνε οι φτωχοί άνθρωποι. Τρόμος. Λοιπόν, ελπίζω να είναι τουλάχιστον λίγο καλύτερο. Εντάξει, ας το κάνουμε. Ωχ, τι εφιάλτης! Γρήγορα τα απολύμανε το στόμα! Αχ, αυτό είναι καλύτερο. Ουφ, τι βαρεμάρα! Θα δοκιμάσω τώρα τα χρυσά μου noodles. Έτσι. Ωχ, το πυρούνι μου φαίνεται να έσπασε. De Reister Sidera auf für Chicker in Birmas. Και κάπως δεν μου αρέσει καθόλου η γεύση. Θα προτιμούσα να τα χρησιμοποιήσω ως διακοσμήσεις. Εδώ και εδώ πάλι. Έτσι ακριβώς. Έτοιμο. Σχεδόν. Κοίτα, μοιάζω με Ινδή πριγκίπισσα. Φαίνεται να έχει χάσει εντελώς το μυαλό της. Βοηθήσε με. Φαίνεται να είμαι μπερδεμένος. Θεέ μου, όχι. Πέφτω. Απλώς μια κινούμενη καταστροφή, ναι. Είναι μόνο πάγος. Wow. Wow! Τι ωραίο παγωτό. Κοίτα. Τι. Σήμερα είναι η τυχερή μου μέρα. Αυτό είναι το πιο ωραίο παγωτό που έχω δει ποτέ. Κοίτα, υπάρχουν ακόμα και χρυσά νομίσματα εδώ. Είναι όλα πολύ ενδιαφέροντα, αλλά θέλω να δοκιμάσω το παγωτό μου. Νόστιμο. Και ακόμα πιο νόστιμο. Ωραίο! Όλες οι μπάλες έχουν τόσο διαφορετική γεύση. Θέλω να τα φάω όλα το συντομότερο δυνατό. Πού πέφτεις? Λοιπόν, σήμερα δεν είναι η μέρα σου. Ορίστε.
Πολύ έξυπνο. Λοιπόν, αγαπητή μου, η σειρά σου. Εντάξει, θα μπορούσε να ήταν χειρότερα. Είναι τόσο γλιστερά. Πώς να το πιάσω? Επιτέλους, τόσο κρύο. Αυτό είναι. Τι γίνεται με όλα? Τόσα πολλά ακόμα. Έλα, λοιπόν, κράτα. Τι κάνεις? Είναι κρύο. Τι έκανες? Βοήθεια. Θα ξέρεις πώς να με κοροϊδέψεις. Ναι, τρέξε γύρω-γύρω. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Χρυσό παγωτό. Είναι τόσο ωραίο και τόσο νόστιμο. Γεια, Κέιτ. Θα μου δώσεις το παγωτό σου για $100. Τι? Τόσο λίγο. Θα σου δώσω $10,000. Αλήθεια. Τότε προσφέρω $1.000.000. Καλή αστεία. Τότε προσφέρω $1 δισεκατομμύριο. 13 εκατομμύρια. Λοιπόν, μην είσαι γελίος. Ένα τετράκις $1.000.000. Και ακόμα περισσότερα. Και πάλι. Λοιπόν, τι λες? Εντάξει, κερδίσες. Όπως πάντα, έλα, Κέιτ, δώσε μου το παγωτό. Τι, τελείωσες ήδη με τη διαφωνία? Τώρα σίγουρα ναι. Ουφ. Έλα, μην πιέζεις. Μην πιέζεις τον εαυτό σου. Σταμάτα. Ενδιαφέρον! Τι θα είναι κάτω από το καπάκι? Για να δούμε! Είναι σκατζόχυρος, γλυκούλης! Θέλω να το χαϊδέψω. Κάτσε, κάτι δεν πάει καλά. Τα αγκάθια του φαίνονται περίεργα. Θα δοκιμάσω. Wow, είναι σοκολατένιο. Και η Μελίσσα τι έχει? Εγώ έχω έναν αληθινό σκατζόχυρο. Τι γλυκούλη! Έλα εδώ, θέλω να σε χαϊδέψω. Αουτς, πονάω. Με τσίμπησαν τα αγκάθια του σκατζόχυρου. Έχω μια ιδέα. Θα τον χαϊδεύω με γάδια. Έτσι καλύτερα. Τι γλυκούλης που είσαι. Σου αρέσει? Έχω ένα δωράκι για το σκατζόχυρο. Τι ωραία, σε ευχαριστώ. Θα βάλω εδώ το σκατζόχυρο. Ξεκουράσου, γλυκούλη. Θα βάλω ομπρέλα παραλίας, τραπεζάκι και ωραία γυαλιά. Τώρα ο σκατζόχυρος ξεκουράζεται. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να φάω το σοκολατένιο σκατζόχυρο. Φαίνεται νόστιμος. Πολύ ωραίο. Τέλειο. Φιλενάδα, κράτα το μπολ. Το μπολ γιατί? Το κατάλαβα. Πολύ ωραία ιδέα. Βάζω το σκατζόχυρο στο μπολ και ανάβω το μάτι. Ο σκατζόχυρος λιώνει. Τώρα ρίχνω τη ζεστή σοκολάτα στις σκούπες. Προσεκτικά. Πολύ ωραία. Βάζω μαρσμέλο για διακόσμηση. Τώρα ας πιούμε μαζί ζεστή σοκολάτα. Στη γεια μας. Τζέιν, έχω μια ιδέα. Ας βάλουμε λίγη ζεστή σοκολάτα στο σκατζόχυρό μου. Θα του αρέσει. Εδώ. Τώρα πίνουμε ζεστή σοκολάτα όλοι μαζί. Wow, καλλιτικά. Τέλεια. Φαίνονται πολύ ωραία. Wow, έχει ρούζ και άρωμα και βερνίκι. Και εγώ έχω καλλιτικά και επίσης φαίνονται ωραία. Ανυπομονώ να κάνω μακιγιάζ. Ξεκινάω με τα χείλη. Τι ομορφιά. Και εγώ θέλω να βάψω τα χείλη μου. Πάμε. Το κραγιόν είναι γλυκό. Σαν σοκολάτα. Ναι, είναι σοκολατένιο. Πολύ νόστιμο. Έχω σοκολατένιο καλλιτικά. Σιγά. Κι εγώ μπορώ να κάνω τέλειο μακιγιάζ. Προσεκτικά βάζω σκιά στα μάτια. Πολύ ωραία. Τώρα βάζω ρούζ στα μάγουλα. Και λίγο γκλίτερ. Πού είναι ο καθρέφτης? Τι όμορφη που είμαι. Και ο δικός μου καθρέφτης είναι σοκολατένιος. Νόστιμος. Φύγε, Τζέι. Δεν πειράζει. Θέλω να δοκιμάσω την παλέτα.
Νταγκόνο, wow, γεμιστή με σοκολάτα από Ντουμπάι. Τι κάνεις? Μυρίζει τέλεια. Αυτά είναι τα νέα μου αρώματα. Πάω να αλλάξω. Αυτό το φόρεμα είναι υπέροχο. Βάζω τακούνια, γυαλιά και σκουλαρίκια. Τώρα η μεταμόρφωση. Είμαι μια κούκλα τώρα. Απίστευτο. Τζέιν, τι σου έμεινε? Φαίνεται πως έχεις ένα σοκολατένιο πινέλο. Νόστιμο. Μελίσσα, έχει σοκολάτα στο πρόσωπό σου. Θα σου το σκουπίσω λίγο. Περίμενε λίγο ακόμα. Έτοιμο. Ούψ, δεν πρόσεξα ότι το χαρτομάτιλο ήταν γεμάτο σοκολάτα. Αλλά δεν θα το πούμε στη Μελίσσα. Κάτι δεν πάει καλά, για να δω. Τζέιν, δώσ' το. Τι έχω στο πρόσωπό μου? Έχω σοκολάτα. Τι έκανες? Wow, είναι χρηματοκιβώτιο. Τι έχει μέσα, Τζέιν? Για να δούμε. Πάω να προσπαθήσω να το ανοίξω. Δεν ανοίγεται, μήπως έτσι? Όχι. Λοιπόν, πρέπει να σκεφτώ. Κοκαλάκι μαλλιών. Θα προσπαθήσω. Λοιπόν, πώς θα πας? Τζέιν, μην πλησιάζεις, μην με ενοχλείς. Εντάξει, τότε θα ανοίξω το δικό μου. Λοιπόν, τι? Είναι σοκολάτα. Τέλειο. Νοστιμούλικο. Τι έχει μέσα? Wow, Μελίσσα, κοίτα. Έχω γλυκάκια μέσα στο χρηματοκιβώτιο. Είμαι απασχολημένη. Έλα τώρα, λύγησε το κοκαλάκι. Και δεν άνοιξα το χρηματοκιβώτιο. Τι να κάνω? Βέβαια, έχω ένα λωστό. Σούπερ. Τώρα θα το ανοίξω σίγουρα. Έλα. Ενώ η Μελίσσα είναι απασχολημένη με το χρηματοκιβώτιο, εγώ θα δοκιμάσω τα γλυκά από το δικό μου. Πρώτα όμως θα το σπάσω. Ναι, τα κατάφερα. Τα γλυκά είναι όλα δικά μου. Σούπερ, μπορώ να φάω σοκολάτα και να τη συνοδεύω με γλυκά. Τι νοστιμιά. Έλα τώρα, δεν τα καταφέρνω κι έτσι. Λύγησε και αυτό. Μένει μόνο μία λύση. Ο δυναμίτης. Θα γίνει μικρή έκρηξη. Θα κλείσω τα αυτιά μου. Ναι, τα κατάφερα. Τι? Ούτε αυτό δεν με βοήθησε. Τι να κάνω? Τζεν, μη με ενοχλείς. Δεν θέλω πια αυτό το χρηματοκιβώτιο. Περίμενε, τι είναι αυτό? Κωδικός? Θα τον βάλω. Τα κατάφερα. Τι έχει μέσα? Φαίνεται σαν ερωτικό γράμμα. Από ποιον? Τι? Ο κλέφτης μου τα πήρε όλα. Δεν έχω τίποτα. Μελίσσα, μην κλαις. Πάρε τα γλυκά μου. Σου ευχαριστώ. Μπλιάχ, το σκόρδο βρωμάει. Πρέπει να το φάω. Κι εγώ έχω σοκολατένιο σκόρδο. Και είναι πολύ νόστιμο. Ωραίο. Τρώει τόσα λαχταριστά. Εντάξει, θα δοκιμάσω και το δικό μου. Αχ, τι αηδία. Δεν μου αρέσει και μυρίζει απέσια. Δεν μπορώ να το κοιτάω. Έχω μια ιδέα. Με ένα μαχαίρι θα κόψω το σκόρδο σε σκελίδες. Έγινε. Δοκιμάζω. Πολύ νόστιμο. Καλή ιδέα. Κι εγώ θέλω να καθαρίσω το σκόρδο μου έτσι. Λοιπόν, και τώρα πιέζω. Ναι, το κατάφερα. Αλλά δεν θέλω να το φάω. Βρωμάω κιόλας. Ναι, τι να πω. Έχω μια άλλη ιδέα. Βάζω μια σκελίδα εδώ και πιέζω. Ναι. Το πρέσο βοηθάει. Είναι πολύ νόστιμο. Μελίσσα, θέλεις το πρέσο?
Όχι, ευχαριστώ. Πάρε, μπας και είναι πιο εύκολο έτσι. Εντάξει, φέρ' το εδώ. Αλήθεια, μπορεί να με βοηθήσει. Βάζω το σκόρδο μέσα και το πιέζω στο στόμα μου. Φαίνεται ωραίο, αλλά η γεύση αηδιαστική. Θα λιποθυμίσω. Βρωμάει, χάλια. Wow, καινούριο iPhone, τέλειο. Πολύ ωραίο. Για να δούμε τι έχει, τι εφαρμογές. TikTok βίντεο, δεν μπορώ, τα λατρεύω, Τζιν. Ναι, ωραία. Και εγώ έχω σοκολατένιο iPhone. Δοκιμάζω. Πολύ νόστιμο. Μου άρεσε πολύ. Τι γίνεται, με πήρες βίντεο? Φαίνεσαι τόσο αστεία όταν τρως. Τι? Στο βίντεο είσαι μια χαρά. Θα προσπαθήσω άλλη μια φορά. Από αυτή τη γωνία θα βγει χάλια φωτογραφία. Τι? Παρόλα αυτά είσαι τέλεια. Θα βγάλω και εγώ μια φωτογραφία τώρα. Τι? Εγώ είμαι χάλια. Πώς γίνεται? Ας βγάλουμε μαζί μια φωτογραφία, Τζέιν. Πες τη Ρι. Έλα, μη με ενοχλείς. Τι? Εγώ φαίνομαι χάλια και η Τζέιν υπέροχη? Έλα, δεν θέλω πια αυτό το κινητό. Δεν αντέχω να βλέπω τέτοιες άσχημες φωτογραφίες. Θέλω να μοιραστώ τη σοκολάτα μου μαζί σου. Μη θυμώνεις. Ευχαριστώ. Ωραία. Λοιπόν, τι δώρο! Κοίτα, Μάιλι, έχω ένα σοκολατένιο γατάκι. Βλέπεις, ωραίο έτσι. Ναι, είναι πολύ χαριτωμένο. Και πώς σου φαίνεται αυτός ο γοητευτικός τύπος? Αχ. Άσε με να το χαϊδέψω, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, είναι τόσο χαριτωμένος. Αχ! Όχι, μην το κάνεις. Φαίνεται ότι του αρέσει να παίζει. Βλέπεις? Αχ, σου άρεσε η κορδέλα. Άσε με να σου κόψω μία. Wow. Έκοψες την κορδέλα για το γατάκι. Εντάξει. Σου φαίνεται τόσο χαριτωμένο. Νομίζω ότι έχω μια υπέροχη ιδέα. Με τη βοήθεια νημάτων και βελόνων πλεξίματος θα σου πλέξω ένα καπέλο. Τι κάνεις? Βλέπεις? Ορίστε. Πόσο χαριτωμένο. Wow. Μάιλι, θα πας περίφημα. Το γατάκι σου είναι απλά αξιολάτρευτο. Ξέρω, αλλά φαίνεται να πεινάει. Τώρα θα του προσφέρω γάλα. Θα είναι πολύ πιο βολικό να πίνει από αυτό το μικρό μπολ. Πάρε, μικρούλι. Φαίνεται να του αρέσει. Γουργουρίζει τόσο γλυκά. Εντάξει, λοιπόν, είναι η σειρά μου να δοκιμάσω το γατάκι μου, γιατί είναι σοκολατένιο. Αγαπώ πολύ τη σοκολάτα. Νόστιμο. Αυτό είναι υπέροχο. Ναι, τόσο καλό. Είναι τόσο νόστιμος, δεν μπορώ να σταματήσω. Ναι. Όχι, μην κοιτάς, γατάκι. Μην κοιτάς τον Ντάνι. Μπορεί να μην σου αρέσει αυτό το γεύμα. Έλα, είναι super cool σοκολάτα. Ακόμα και μεγάλα. Σωστά, θα χρησιμοποιήσω γάλα τώρα. Ας το ρίξουμε μέσα. Για να κατέβουμε λίγο. Και να το. Έχω σοκολατούχο γάλα και σοκολάτα. Είσαι τόσο αστείος, Ντάνι. Ναι, τελείωσα. Ας το δοκιμάσουμε. Εδώ είναι ένα καλαμάκι. Τόσο νόστιμο. Wow, αυτό είναι υπέροχο, Ντάνι. Έφτιαξες ένα πολύ ωραίο ποτό. Γεια, μην αγγίζεις χωρίς να ρωτήσεις. Λοιπόν, μπορώ να δοκιμάσω το κοκτέιλ σου. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Μην με κοιτάς έτσι. Λοιπόν, άσε με να συνεχίσω. Τι είναι πάλι? Θα μας αφήσεις να το κάνουμε, σε παρακαλώ. Λοιπόν, πώς μπορώ να αρνηθώ? Ορίστε, πάρε μόνος σου. Wow, ευχαριστώ. Πόσο νόστιμο είναι.
Εντάξει, ας δούμε. Wow, τόσο πολύ καλαμπόκι. Το λατρεύω. Δεν μου αρέσει το καλαμπόκι. Τι κρίμα. Μην ανησυχείς. Μπορώ να φάω και για τους δυο μας. Τι συμβαίνει? Γιατί δεν μπορώ να το δαγκώσω? Ουφ, δεν είναι τόσο εύκολο όσο νόμιζα. Παίρνω πίσω τα λόγια μου. Δεν θέλω να το φάω τώρα. Μπορείς να με βοηθήσεις, Μάιλι? Α, εντάξει. Α, έλα τώρα. Wow. Λοιπόν, αυτό δεν ήταν εύκολο, αλλά ήταν αστείο. Εντάξει, πρέπει να δοκιμάσω το καλαμπόκι μου τώρα. Τι, δεν είναι καλαμπόκι, είναι σοκολάτα. Α, ναι, ήμουν αρκετά τυχερός να έχω σοκολάτα αντί για καλαμπόκι. Νόστιμο. Εντάξει, νομίζω ότι είμαι καλά. Wow, είσαι τυχερός. Και το καλαμπόκι μου είναι σκληρό σαν πέτρα. Εντάξει, νομίζω ότι έχω μια ιδέα. Τόσο καλό. Α, ναι, το κάνω. Γιατί με κοιτάς έτσι? Τι θέλεις? Ξέχασα εντελώς ότι μπορείς να φτιάξεις popcorn από καλαμπόκι. Άσε με να πάρω αυτό και αυτό επίσης. Γεια, τι κάνεις? Αυτό είναι το σοκολατένιο καλαμπόκι μου. Ντάνι, ελπίζω να είναι καλό. Πίστεψέ με, θα είναι. Σταμάτα! Δώσε μου πίσω τη σοκολάτα καλαμπόκι μου. Αχ, Ντάνι, είμαι πολύ θυμωμένος μαζί σου τώρα. Εντάξει, τελείωσε. Wow. Αχ, τι συμβαίνει? Είχαμε μια καταιγίδα popcorn. Κοίτα, είναι πολύ νόστιμο, σωστά. Τι θα πάρουμε αυτή τη φορά? Wow, ένα αυγό. Ναι, πήρα ένα αυγό Kinder Surprise. Κοίτα, είναι τόσο ωραίο. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Εσύ, Μάιλι? Πήρα ένα πραγματικό αυγό. Δεν θέλω να φάω ομό αυγό, αλλά έχω μια ιδέα. Άσε με να βάλω το νερό στη σόμπα, να το βράσω και να μαγειρέψω το αυγό. Πόσο χρόνο θα πάρει? Λοιπόν, για μένα, απλώς το να ξετυλίγω το σοκολατένιο αυγό και να το σπάω. Ναι, τώρα μπορώ να δοκιμάσω αυτά τα μικρά κομμάτια. Τόσο καλό. Λατρεύω τον συνδυασμό λευκής και γάλακτος σοκολάτας. Μάιλι, μην το σκέφτεσαι καν. Σε ξέρω. Άσε με να απολαύσω το Kinder μου για τη δική μου ευχαρίστηση. Σταμάτα το. Μην προσπαθείς να με πείσεις. Εντάξει, τι έχουμε εδώ? Ένας μεγεθυντικός φακός. Πόσο ασυνήθιστο και αστείο. Τώρα όλα φαίνονται τόσο μεγάλα. Εντάξει, ας δούμε. Τι κάνει ο Grimace εδώ? Φαίνεται να διασκεδάζει αφού φωτίζεται έτσι. Ο χορός σου είναι ωραίος, Grimace. Ας δούμε τι έχει να κάνει η Μάιλι. Εντάξει. Τι? Όχι, μην το ρίξεις στο νερό! Το κοτόπουλο εκολάπτεται εκεί! Όχι, Μάιλι, όχι! Υπέροχα! Αχ, τον έσωσες! Μην φοβάσαι! Δεν θα σε πειράξουμε! Ας γίνουμε φίλοι! Τι γλυκούλης που είσαι! Ουάου! Περάσαμε την πρόκληση και τώρα έχουμε νέα κατοικίδια! Ζήτω! Ωραία, κοίτα τα κατοικίδια μας. Έχω ένα κοτοπουλάκι και εσύ έχεις ένα μικρό χαριτωμένο γατάκι. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Ας ζήσουμε μαζί. Φαίνεται ότι οι νέοι μας φίλοι έχουν γίνει φίλοι. Κοίτα. Δεν είναι χαριτωμένοι μαζί. Μελίσσα, κοίτα τι έχεις κάτω από το καπέλο σου. Όχι, εσύ θα είσαι πρώτη. Όπως πάντα. Πω, κοκκινή πιπεριά, φοβάμαι θα καεί σίγουρα. Εσύ τι έχεις? Θα τσεκάρω. Κι εγώ έχω κόκκινη πιπεριά, Τζιλ. Εσύ θα δοκιμάσεις πρώτη. Τι? Εντάξει, όχι εσύ. Όχι εσύ. Ας παίξουμε. Πάμε. Ισοπαλία.
κάνετε? Εντάξει, πάμε μαζί. Ας δοκιμάσουμε ταυτόχρονα. Τι λέει η γεύση? Η δική μου είναι πολύ νόστιμη σοκολατένια κόκκινη πιπεριά, Τζιλ. Όχι! Όχι, δεν έχω σοκολάτα, καίει το στόμα μου. Τζιλ, τι έκανες? Τα μαλλιά και το μακιγιάζ μου και η σοκολάτα έλειωσε. Πώς έγινε έτσι? Συγγνώμη, Μελίσσα, θες να φας την πιπεριά μου? Όχι, δεν θέλω. Αλλά τι να κάνω με τη σοκολάτα? Μπορώ να τη γλύψω. Νόστιμο. Ούψ, συγγνώμη, η πιπεριά φταίει. Έφτιαξε το μακιγιάζ μου. Τζιλ, κράτα το. Ας δούμε τι έχω. Τι ωραίο χρυσό παπουτσάκι. Έχω πολλά τέτοια στην ντουλάπα μου. Ωραία, θα δούμε τι έχω εγώ. Έχω και εγώ χρυσό παπούτσι. Είναι τόσο όμορφο. Κοίτα, Μελίσσα. Ποιο είναι σοκολατένια? Πρέπει να μάθουμε. Κοίτα τι κοντά. Το δικό μου είναι σοκολατένιο. Για να δούμε. Πολύ νόστιμο. Τζιλ, είναι υπέροχο. Δεν έχω φάει κάτι πιο νόστιμο στη ζωή μου. Έφαγα ολόκληρο το παπούτσι. Τέλειο. Σούπερ. Η σειρά σου. Κι εγώ έχω σοκολατένιο. Μπορώ να δοκιμάσω, αν και δεν μοιάζει φαγώσιμο. Θα το δοκιμάσω σαν παπούτσι. Θα το βάλω στο πόδι. Τι κάνει? Ούψ, έπεσα. Τζιλ, είσαι καλά? Τι έπαθες? Πω, είσαι τόσο όμορφη. Μοιάζω με πριγκίπισσα. Φαίνομαι σούπερ, έτσι δεν είναι? Πριγκίπισσα, σε έψαχνα όλη μου τη ζωή. Γεια σου, πρίγκιπα. Με λένε Μελίσσα. Δεν με ενδιαφέρεις εσύ. Η καρδιά μου χτυπάει για την πριγκίπισσα Τζιλ. Γίνε γυναίκα μου. Wow, πως όμορφος είναι. Ναι, δέχομαι. Αλλά τελειώνει ο χρόνος. Όχι. Όχι. Το υπέροχο άρμα έγινε κολοκύθα. Μήπως ο πρίγκιπας θα με αγαπήσει έτσι κι αλλιώς? Δεν είσαι πριγκίπισσα, είσαι φτωχούλα. Δεν μου κάνεις, ούτε εσύ μου κάνεις. Θα συνεχίσω να ψάχνω. Μελίσσα, όσο μιλάς μπορώ να ανοίξω το καπάκι μου? Εντάξει, για να δούμε. Wow, καλλιντικά. Θα βάω αυτό τώρα. Σταμάτα. Και εγώ τι έχω? Έχω και εγώ καλλιντικά. Αλλά είναι αληθινά ή σοκολατένια? Για να δούμε. Τζιλ, θέλω να είμαι πρώτη. Τέλεια, θα βάψω τα χείλη μου. Τζιλ, εγώ έχω σίγουρα τα αληθινά. Τα δικά σου μπορείς να τα φας. Ωραία. Πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να ξεκινήσω με το κραγιόν. Δοκιμάζω. Αηδία! Με κορόιδεψες. Εγώ έχω αληθινά και εσύ σοκολατένια καλλιντικά. Φάε τα δικά σου. Είχε πλάκα. Με πολύ χαρά θα φάω όλα μου τα καλλιντικά. Η παλέτα φαίνεται πεντανόστιμη, μου αρέσει. Θα δοκιμάσω. Τέλεια. Έχω μια ιδέα για πλάκα. Θα βάψω το πρόσωπό μου. Τι κάνει, Τζιλακή? Δείξε μου το μακιγιάζ σου. Τέρας! Δεν είναι καλό. Ήξερα πώς θα την τρομάξω. Τώρα όλες οι σοκολάτες είναι δικές μου. Νόστιμο. Αυτή η πλάκα είναι η καλύτερη που έχω σκεφτεί ποτέ. Σταμάτα. Εγώ θα δω πρώτη. Κουμπί YouTube. Ξέρετε τι κάνει? Να σας δείξω. Πατήστε το κουμπί εγγραφή και το καμπανάκι για να μαθαίνετε πρώτοι για τα νέα μας βίντεο. Μελίσσα, δοκίμασε να βάλεις το κουμπί πάλι κάτω από το καπάκι. Για την εγγραφή σίγουρα θα πάρεις κάτι. Έχεις δίκιο, θα το κάνω. Για να δούμε. Κατσαρίδα! Φοβάμαι τα έντομα πρέπει να καλέσουν τον φίλο μου. Έλα γρήγορα, αγόρι μου. Τι έγινε, μωράκι μου? Κατσαρίδα, σώσε με. Τρελάθηκες, φοβάμαι τις κατσαρίδες. Μη με ξανακαλέσεις. Βρε, αυτά τα αγόρια. Εγώ θα το λύσω. Μελίσσα, πρέπει να τη δοκιμάσεις. Κράτα. Τι κατσαρίδα, δεν θέλω. Είναι νόστιμη. Και εσύ φύγε. Τζιλ, τι έχεις εσύ? Για να δούμε.
κανονική κατσαριδούλα, τόσο γλυκιά. Θα σε φωνάξω Κάσπερ. Μπλιάχ, χαίρετε με την κατσαρίδα, αηδία. Είναι η καλύτερη φίλη μου. Σπίτι έχω πολλές. Πρέπει να φτιάξω σπιτάκι για τον Κάσπερ από το χαρτόνι. Θέλει λίγο χρόνο. Έτοιμο. Είναι η μικρογραφία του σπιτιού μου. Μελίσσα, τι λες? Εντάξει, δεν σου αρέσει ο φίλος μου. Γεια σου Κάσπερ, έφτιαξα σπιτάκι για σένα. Καλώς ήρθες γλυκία μου. Ελπίζω να σου αρέσει. Είναι σίγουρα από αυτόν τον πλανήτη. Δεν καταλαβαίνω. Μπλιάχ, μη βάζεις το δάχτυλο στη μύτη. Για να δούμε τι έχουμε. Ψάρι, ομό. Δεν μου αρέσει. Θα δω τι έχω εγώ. Κι εγώ έχω ψάρι, αλλά ποιο είναι σοκολατένιο. Το δικό μου μυρίζει υπέροχα, νόστιμο. Θα καλέσω τη γιαγιά μου. Ξέρει πώς να φτιάξει τέλειο ψάρι. Γεια σου γιαγιά. Γεια σου αγάπη μου, τι είναι αυτό ψάρι? Τέλεια, θα στο μαγειρέψω εγώ. Σε ευχαριστώ γιαγιά. Μελίσσα, θα φας? Για κάτσε. Είναι η χαρτονένια εκδοχή της. Δεν γίνεται έτσι. Μελίσσα, μη φεύγεις. Έλα εδώ, έλα πάνω. Έλα γρήγορα. Με βρήκε τελικά. Τζιλ, δεν θέλω ψάρι, είναι απέσιο. Εντάξει, θα το στολίσω με χρυσό πρώτα. Τουλάχιστον θα γίνει όμορφο έτσι. Δεν μπορώ να φάω άσχημο φαγητό. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Πολύ ωραία. Τώρα θα δοκιμάσω. Φαίνεται ύποπτο. Εντάξει. Πω, περίμενε. Είναι σοκολατένιο ψάρι. Σούπερ. Τζιλ, κοίτα, το ψάρι είναι σοκολατένιο. Γιατί φοβόμουν, νόστιμο. Wow, γιαγιά, μου έφερες το δείπνο. Φαίνεται υπέροχο, γιαγιάκα. Έκανες μεγάλη προσπάθεια, σου ευχαριστώ. Θα δοκιμάσω το ψάρι αμέσως, ανυπομονώ. Φαίνεται πολύ νόστιμο. Ναι, θα το δοκιμάσω τώρα. Παίρνω πυρούνι και μαχαίρι. Κόβω ένα κομμάτι. Wow, φαίνεται λαχταριστό. Πω, υπέροχο άρωμα. Δεν θέλω να τρώω με πυρούνι. Θα τα φάω με τα χέρι μου. Σούπερ. Τζιλ τρώει τόσο νόστιμα, θέλω και εγώ. Τζιλ, θα μοιραστείς? Όχι, μην κοιτάς εμένα και το ψάρι μου. Εντάξει, κατάλαβα. Τι άγρια που γίνεσαι. Μελίσσα, πώς δεν κουράζεσαι να είσαι έτσι? Άνοιξε πρώτη. Σε ευχαριστώ για το κομπλιμέντο. Για να δούμε. Μολύβια και χαρτί, τι να τα κάνω? Τζιλ, εξήγησέ μου. Βρε Μελίσσα, τι λες? Με μολύβια ζωγραφίζουμε στο χαρτί. Σοβαρά? Θα δοκιμάσω. Θα γράψω το όνομα του αγαπημένου μου καναλιού. Και τώρα θα δοκιμάσω. Δεν είναι σοκολατένιο, είναι αληθινό χαρτί. Γιατί γελάς μαζί μου? Δείξε τι έχεις εσύ, έλα. Είμαι σίγουρη πως όλα είναι σοκολατένια. Πω, μολύβια και χαρτί. Σούπερ. Μη χαίρεσαι νωρίς, δοκίμασε. Λοιπόν, τι λέει? Wow, πολύ νόστιμο μολύβι. Μου αρέσει πάρα πολύ. Σούπερ. Τώρα θα δοκιμάσω το χαρτί. Τι νόστιμο χαρτί. Γιατί εγώ δεν έχω τύχει. Αδικία, πεινάω. Ιδέα, θα ζωγραφίσω τουλάχιστον το αγαπημένο μου cupcake. Είναι τόσο λαχταριστό. Είναι αληθινό cupcake. Σούπερ, Τζιλ, έχω μαγικά μολύβια. Κατάφερα να ζωγραφίσω ένα cupcake και να το αποκτήσω. Είναι μαγεία. Σοβαρά, μπορώ να δοκιμάσω? Όχι, είναι δικό μου. Τώρα θέλω να ζωγραφίσω κι άλλο cupcake. Λοιπόν... τα κατάφερα. Είναι ακόμα καλύτερο.
ετοιμάζω. Πόσο νόστιμο. Μελίσσα, μοιράσου μαζί μου παρακαλώ.